ήρθα πρώτη. Πήγαινε να βρεις άλλο λουλούδι. Τι συμβαίνει, Πάντσι? Ναι, γιατί αυτή η φασαρία? Δεν κοιμήθηκα σχεδόν καθόλου το βράδυ. Ηρεμήστε, μικρά μου ξωτικά. Εξάλλου σε λίγο πρέπει να πετάξουμε μακριά. Εμπρός, 2, 3, 4, ξανά, 2, 3, 4. Ακούστε, τι είναι αυτό? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Κομμούτσουνι, κρυφτείτε. 1, 2, 3, 4, ξανά, 3, 4. Κάπου εδώ τριγύρω είναι τα ξωτικά της Ιππιάς, η μύτη που δεν με γελάει. Θα τα βρούμε βούρκι αλλιώς, να μην με λένε, να μην με λένε. Γλίτσα ηλίθιε. Α, ναι, γλίτσα. Ναι. Τα βρήκατε τα ξωτικά, τα βρήκατε. Μα Σπυράκι, πόσες φορές θα σου το πω να σταματήσεις να μας ακολουθείς? Μα θέλω να βοηθήσω να πιάσετε τα ξωτικά. Με τίποτα. Γιατί, Γιατί δεν έχεις ελιές? Καθόλου ελιές δεν έχεις. Ναι, καθόλου. Το πιάσιμο ξωτικών είναι δουλειά ανδρών. Στρίβε λοιπόν και γύρνα σπίτι. Ναι. Ελάτε, κακομούτσενοι. Ερχόμαστε. Μπορεί να μην έχω ελιές, αλλά δεν είμαι άχρηστος. Δεν είμαι. Όλο το βράδυ αναμείγνει αυτά τα επικίνδυνα χημικά. Αλλά τώρα είναι ασφαλή. Δεν χρειάζεται να ανησυχώ πια για αυτά. Τώρα θέλω ξεκούραση. Καλά, έρχομαι. Καλημέρα, Παπαστρούπ. Καλημέρα. Τι είναι αυτό? Είναι η νέα μου εφεύρεση, η αυτόματη μηχανή για πίτες. Αλλά δεν δουλεύει σωστά. Ίσως μπορείς να με βοηθήσεις, Παπαστρούπ, Μα και βέβαια μπορώ. Κάτσε να σου δείξω τι εννοώ. Φαίνεται νοστιμότατο. Πού είναι το πρόβλημα? Αυτό είναι το πρόβλημα, Παπαστρούπ. Το κατάλαβα. Παπαστρουμφ! Ο Λιχούδης είναι στα χωράφια φράουλας. Τα λίμωνό μας. Τρώει όλες τις φραουλιές μας. Παπαστρούπ! Ο Σπιχτούλης προσέβαλε το νέο μαγιστούγημα. Εγώ απλώς του υπέδειξα ότι η κόκκινη αλεπού δεν είναι ακριβώς κόκκινη. Έχει ένα καφεκόκκινο χρώμα. Ανοησίες! Όταν ζωγραφίζω την κόκκινη αλεπού είναι όντως κόκκινη. Τι θα γίνει με τον Λιχούδη, Παπαστρουμφ? Σας παρακαλώ μικρά μου στρουφάκια. Κάθε πρόβλημα με τη σειρά του. Πρώτα το φαγάνα. Πρέπει... Παπαστρουμφ, το μωρό δεν σταματά το κλάμα, τι να κάνω τώρα? Λοιπόν, προτείνω να... Μα τι θα γίνει με τις φράουλες? Με τις στρουφοφράουλες θα... Τι συμβαίνει με τις στρουφοφράουλες? Να, θα πρέπει να... Παπαστρούπ! Παπαστρούπ! Τι είναι πάλι? Το φράγκο είναι έτοιμο να σπάσει! Στρούμφο, Ξεφτέρι, πήγαινε με τα μισά στρούμφ στο φράγμα. Προκόπη, εσύ και ο Μπιζέλης πηγαίνετε με τους υπόλοιπους στα χωράφια. Σπιρτούλη και Σπιρτούλη. Σπιρτούλη και Σκουντούφλη. Στο λάγμα! Στο χωράφιο φράουλες. Εγώ τι να κάνω? Τι έπαθα? Φοβάμαι ότι προσβλήθηκα από την τρομερή ασθένεια των αγχοελιών. Άγχος. Υπάρχει κανείς που δεν μπορεί να πιάσει αυτά τα πλαίσια εξωτικά? Λυπάμαι, πλαναρότατε, δεν μπορέσαμε να τα βρούμε. Ναι, όχι. Ανίκανοι βατραχομούτσου. Ναι, όχι. Εγώ μπορώ να τα πιάσω, εξοχότατε μου. Ποιον μίλησε? Εγώ τεραστιότατε, ο Σπυράκης ο φοβερός κυνηγός. Εσύ, Σπυράκης ο φοβερός κακομοίρης. Μα τι γελία ιδέα. Ναι. Να, εδώ είναι. Αγχοελιές. Το στρουμφάκι που ξαφνικά αντιμετωπίζει πολλές αγχωτικές καταστάσεις βγάζει αγχοελιές. Τα συμπτώματα είναι μεγάλες πράσινες ελιές και αδυναμία στη λήψη αποφάσεων. Έχεις δυσκολία να παίρνεις αποφάσεις, Παπαστρούπ? Ίσως και να έχω, Σπιρτούλη μου. Απ' την άλλη όμως, ίσως και να μην έχω. Δεν ξέρω ακριβώς. Άγχος. Πάρε, Παπαστρούπ. Ίσως νιώσεις καλύτερα αν φας κάτι. Μπορεί να νιώσω καλύτερα, όμως μπορεί και να μην νιώσω. Νομίζω ότι θα φάω ένα από αυτά τα κεκάκια. Ή να αρχίσω όμως να τρώω στρουμφόμουρα. Κεκάκια ή στρουμφόμουρα. Κεκάκια ή στρουμφόμουρα. Δεν μπορώ να αποφασίσω. Άγχος.
Ο μόνος τρόπος θεραπείας των αγχοελιών είναι το διάβασμα ενός αφορισμού, ενώ ταυτόχρονα θα τρίβεις το κέρατο ενός κακομούτσουνου. Κακομούτσουνου, αλίμονο. Αφού οι υπόλοιποι επισκευάζουν το φράγμα, μείναμε μόνο εμείς, Σκουντούφλι μου. Ακολούθησέ μας, Παπαστρούμφ. Εγώ και ο Σκουντούφλις θα σου βρούμε ένα κακομούτσουνο στο δάσος της Ιτιάς και θα σε απαλλάξουμε από τις απέσιες αγχοελιές σου. Αχ, ναι. Παπαστρούμφ, θα έρθεις? Δεν μπορώ να αποφασίσω από ποια πλευρά του κρεβατιού να σηκωθώ. Τη δεξιά ή την αριστερή. Την αριστερή ή τη δεξιά. Αχ, άγχος, άγχος. Θέλετε να πιάσουμε κακομούτσουνους? Αυτό φαίνεται αδύνατον. Δεν μπορώ. Με τίποτα. Οι κακομούτσουνοι είναι πολύ κακοί. Μας κυνηγούν συνέχεια. Είναι αλήθεια, αλλά κάτι πρέπει να κάνουμε για να βοηθήσουμε το φίλο μας, τον Παπαστρούμφ. Ας μην ξεχνάμε τι έχουν κάνει για μας ο Σκουντούφλις και τα Στρούμφ. Ναι. Και στάθηκαν πολύ γενναίοι. Και εγώ εκτιμούσα πάντα την ευγένεια των άλλων. Σύμφωνοι λοιπόν, τώρα ακούστε το σχέδιό μου. Πρώτα θα κόψουμε ένα τεράστιο άνθος λίμνης και θα το γεμίσουμε με μέλι. Θα τους δείξω. Αφού στήσω την παγίδα μου θα κάτσω και θα περιμένω να περάσουν τα ξωτικά για να τα πιάσω. Θα σας πω τι πρέπει να κάνετε. Όταν μπουν στο δάσος της Ιτιάς, εσείς, Πάνση και Λίλακ, θα προκαλέσετε τους κακομούτσουνους να σας κυνηγήσουν. Αυτό δεν είναι πολύ εύκολο. Θα τους οδηγήσετε κοντά στο βράχο που βρήκαμε. Και τότε εγώ και ο Σκουντούφλις θα τους ρίξουμε πάνω τους στο λουλούδι με το μέλι. Ναι, σίγουρα θα πιάσει. Τα σχέδιά μου πιάνουν πάντα. Τα ξωτικά δεν θα αντισταθούν στο γλυκό νέκταρ. Θα δείξω στον βασιλιά Μπάρλας ποιος είναι ο Σπυράκης. Να θυμάστε, Στρουμφάκια, έχετε μόνο μία ευκαιρία. Θα σας κάνω σινιάλο. Μην ρίξετε το λουλούδι μέχρι να δείτε τα μάτια τους. Έλτερμπερι, έρχονται. Πολύ καλά. Όλοι ξέρετε τι να κάνετε. Ξέρουμε. Άγχος, άγχος. Φέρεις ένα κομμάτι από το σάντουιτς μου, βούρκε. Φαίνεται νόστιμο. Ποιος το έκανε αυτό? Μουτσούνα, τι μούρη είναι αυτή που έχεις? Είναι τα πες εξωτικά. Πιάστε τα. Ναι, αμέσως. Έρχονται. Πιάστε τα στο πέρασμα. Είσαστε έτοιμοι? Και βέβαια είμαστε. Να θυμάστε μετά το σινιάλο μου. Φτάσαμε. Τώρα τα πιάσαμε. Ναι. Τώρα! Να θυμάσαι, Σκουντούφλι, μην το ρίξεις εάν δεν δεις το κίτρινο των ματιών τους. Σπιρτούλη. Εξάλλου έχουμε μόνο μία ευκαιρία και πρέπει να το κάνουμε σωστά. Μα, Σπιρτούλη. Συγγνώμη, Έρλεσμπερι. Πετάξτε μακριά. Πολύ ωραία. Έρχονται προς το μέρος μου μερικά ξωτικά. Τους ξεφύγαμε. Συνεχίστε να πετάτε. Γυρίστε πίσω. Θα μας ξεφεύγουν. Αχ, ναι. Όχι, μάνα μου. Παναγιά μου. Καταλαβαίνετε φυσικά ότι μείναμε άνεργοι, έτσι. Γρήγορα, Πάνσε, γρήγορα. Ένας μας κυνηγάει ακόμα. Αυτό κάνω, Μπραν. Βγάλτε με από εδώ. Γρήγορα. Τα κατάφερες, Πάνσε. Έπιασες τον κακομούτσουνο. Τα κατάφερα, έτσι δεν είναι? Δεν τα βρίσκω πουθενά. Μάλλον τα έπιασαν οι κακομούτσουνοι. Καημένα μου ξωτικά. Τι τρομερό ή μήπως φοβερό. Τρομερό ή φοβερό. Φοβερό ή τρομερό. Άγχος, άγχος, άγχος. Θαύμα, κοιτάξτε. Αφήστε με. Να, ο κακομούτσουνός σου, Παπαστρού. Τι θα μου κάνετε, τι θα μου κάνετε τώρα? Μη ρωτάς εμένα. Είναι πράγματι πολύ απλό. Απλά τρίψε το κέρατό του Παπαστρού και διάβασε αυτό. Άγχος, έγνοια και προβλήματα. Φύγετε αμέσως από πάνω μου. Στρομφοθέ μου, έπιασε. Τέλεια! Ο Παπαστρού θεραπεύτηκε. Ζήτω! Αυτόν τι θα το κάνουμε? Θα τον ελευθερώσουμε φυσικά. Θα τον ελευθερώσουμε! Ναι, η ελευθερία είναι κάτι που εμείς τα ξωτικά το εκτιμούμε. Πρέπει να τον ελευθερώσουμε. Φύγε τώρα και πες στον βασιλιά Μπάλδρας για την καλοσύνη μας. Βέβαια, κάτι τέτοιο δεν θα εντυπωσιάσει το ματραχομούρι. Σε ευχαριστώ για τη βοήθειά σου. Με μια φίλη σαν εσένα δεν θα πρέπει να αγχωθώ ξανά. Και με στρουμφάκια σαν εσάς δεν θα αγχωθώ ποτέ ξανά. Τουλάχιστον, έτσι πιστεύω. Όχι!
Αστιεύομαι, μικρά μου στρουμφάκια. Αστιεύομαι. Δεν το πιστεύω. Έχω σε όλο μου το σώμα ελιές. Σπυράκι. Ποιος μίλησε? Τι κάθεσαι και περιμένεις? Βγάλε μας από εδώ. Έλα. Μην ανησυχείτε, φίλοι μου, θα σας κατεβάσω. Είστε Τα σωτικά μας οδήγησαν σε αυτή την παγίδα. Ναι, είμαστε ηλίθιοι. Αλλά ο Σπυράκης μας έσωσε από τον πλήρη εξευτελισμό. Φαίνεσαι κάπως διαφορετικός. Ναι, πού τις βρήκες αυτές τις ελιές? Λοιπόν, Οι ηρωικές πράξεις βγάζουν τις ελιές στους κακομούτσουνους. Σωστά, Σπυράκη? λοιπόν εγώ θέλω να πω. Πάντα το ξέρω ότι το έχεις μέσα σου, εννοώ απάνω σου. Κι εγώ το ίδιο. Έλα, αγόρι μου. Μόλις κέρδισες ένα δροσερό ποτήρι, καθαρόζου. Ναι. Είμαστε ατρόμητοι κυνηγοί εμείς. Κυνηγάμε εξωτικά, ψαλιδίζουμε φτερά. Είμαι ο Βούρκος. Ο Βρωμιάρης. Είμαι ο Γλίτσας ο καλός. Κυνηγάμε εξωτικά, ψαλιδίζουμε φτερά. Τα φτερά, τα φτερά, τα φτερά, τα φτερά.